はい。さあここは伊藤からのボール、竹富。いやフリーだ。クリスティアーノ。ナイスカット。なんとかパパドプーロス弾き返しました。いや絶好機でした柏レイソル。大家回头看一下啊，先看这次又是拉蒙单刀，这下铲得漂亮，帕帕算是挽回一过。帕帕身体对抗上，帕帕不吃亏啊，扛得住，重心不丢。腿，我也有大长腿，但是真没速度啊，他是。阿甘的关键是他的球性比较好，球性还可以，但是速度是真心突不起来。但是呢，他又喜欢在边路。Γυρίζει ψοκίνδυνα στον Ρομπέρτο. Κάνει λάθος ο τερματοφύλακας του Ολυμπιακού. Ο Τριάντης πλασάρει την μπάλα παράλληλα. Μεγάλη ευκαιρία για τη Σκόντα Ξάνθη. Στο 19, λίγο μετά την ευκαιρία. Σέντρα από τον Μπέρτο. Ο Μάνταλος, ο Σολτάνι από το Ράνο. Το σούτ, η μπάλα κοντράρει και ο Σαλίνο βγάζει. Από τις κόντρες ο Παπαδόπουλος βγάζει σε κόρνερ και μπήκαμε στις καθυστερήσεις. Ο Λεοζίνιο για τον Γκναμπούγιου. Τα κουνάκια από τον τελευταίο προς το Μανούσο. Καθαρίζει τη φάση ο Αβραάμ Παπαδόπουλος. Δέχεται το φάουλ από τον Γιώργο Μανούσο. Ο Γκναμπούγιου στα πόδια του Καμπελιμπάλα. Βάις συνεχίζεται, δεν υπάρχει κάτι επιλήψιμο σύμφωνα με τον διαιτητή. Και ο Λεοζίνιο στον Γκναμπούγιου ψάχνει τρόπο να ευνηδιάσει η Καλονή. Γκναμπούγιο καθυστέρησε πάρα πολύ και ο Παπαδόπουλος είναι ένας πολύ έμπειρος αμυντικός για να αφήσει την περίπτωση να περάσει ανεκμετάλλευτη. Παπαδόπουλος, κεντρικός και τώρα ο Φουστέρ, φουλμπάκα ο Παπάζογλου. Αμπτούν περιμένει τη βοήθεια του Χολέβα. Κίνηση στην πλάτη του Σισοκό. Ελευθερώνει τον Αμπτούν. Χολέβας πάει σε σέντρα για τον Τζιμπούρ.